Να σας θυμίσουμε ότι στην κατηγορία των ανδρών προηγείται πάντα ο Χρήστος Βότσος, ακολουθεί ο Μιχάλης Αφορτακός και ο Γιώργος Σιφάκης. Να διορθώσουμε ότι στην τρίτη θέση είναι ο Μανώλης Σιφάκης. Προηγείται λοιπόν ο Χρήστος Βότσος, στη δεύτερη θέση ο Μιχάλης Αφορτακός και στην τρίτη θέση ο Εμμανουήλ Σιφάκης. Φίλες και φίλοι, στην προσπάθειά μας να βοηθήσουμε τους καρκινοπαθείς και τους ανθρώπους που πάσχουν από λευκαιμία, καλούμαστε όλοι να γίνουμε εθελοντές βόλτες του Συλλόγου Όραμα Ελπίδα, Τράπεζα Εθελοντών Δοτών Διελού των Οστών. Καλούνται λοιπόν όλοι οι ενδιαφερόμενοι να εγγραφούν στο κιόσκι που βρίσκεται πίσω από το χώρο εκκινήσεως. Δώσε ελπίδα, δώσε ζωή. Και καλά, έτσι, ακούγεται καλά. Εγώ μέχρι 5-6 θα πάω. Μην κάνετε πολύ διαφήμιση. Αυτό μόνο παρατήρησα. Κάποιους συντοπάτησα αρνητικά. Άλλη φορές εκεί. Να έχεις λεφτά στο δώσεις και παλούωση στο προπολίμο. Αμά είναι στο προπολίμο. Μην είναι γαμώ το προπολίμο. Τα τρέχουν δεν μπορεί να είναι τίποτα. Πολύ ξέρεις τώρα. Είναι παραδέχεται. Εγώ πατέρες και οπότε πού να κατάλαβες. Έβαλε πάλι άλλη. Είναι μόνο στο κόμμα. Οι προπορευόμενοι άνδρες της κατηγορίας λοιπόν των 10.000 μέτρων μετά το 8ο χιλιόμετρο προηγείται ο Χρήστος Βότσος. Χρόνος στο 8ο χιλιόμετρο του Χρήστου Βότσου 27 πρώτα λεπτά 39 δεύτερα. Στη δεύτερη θέση είναι ο Μιχάλης Αφορτακός και στη τρίτη θέση ο Μανώλης Σιφάκης.